αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την κουβέντα για να ενημερωθείτε για την κατάσταση που επικρατεί στο ΚΑΠΗ. Θα δώσω το λόγο στον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου για να σας ενημερώσει και μετά θα πάρουμε το λόγο και εγώ και η κυρία Σταμάτη. Και ερωτήσεις στο τέλος, αλλά με τη σειρά. Καλή σας μέρα, χρόνια πολλά και καλό μήνα. Σας καλέσαμε εδώ σήμερα για να σας ενημερώσουμε λίγο για τα φαινόμενα του ΚΑΠΗ και να υπάρχει κάποιο πρόβλημα με την ανανέωση της κάρτας και με την αύξηση που αποφάσισε σαν ΔΣ το Συμβουλίο του ΚΑΠΗ. Ανήκω και στο ΔΣ της ΔΟΚΟΠΑΠ. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα. Δηλαδή δεν έχουμε πάρει ένα ευρώ από το ΔΟΚΟΠΑΠ αυτά τα 2 χρόνια και το ΔΟΚΟΠΑΠ, όπως όλος ο Δήμος, βρίσκεται σε πολύ άσχημη κατάσταση. Ήδη υπάρχουν κάποια χρήματα στο ΔΟΚΟΠΑΠ από τα οποία είναι να πληρωθούν 3 μήνες οι υπάλληλοι μόνο και σκεφτείτε ότι ήρθαν 3-4 διαταγές πληρωμής μέχρι 80.000 ευρώ για να πληρώσει το ΔΟΚΟΠΑΠ και μπορεί να μην έχει να πληρώσει τον επόμενο ή το μεθεπόμενο μήνα τη μισθοδοσία. Εδώ στα ΚΑΠΗ ταμείο περίπου έχουμε γύρω στα 500 ευρώ. Το πρόβλημα είναι ότι σίγουρα υπάρχει κάποια κρίση και οι ταμειακές εισπράξεις κάθε μέρα δεν είναι στο ποσό που εμείς περιμέναμε. Δηλαδή είναι γύρω στα 40 ευρώ. Από αυτά υπολογίστε ότι πρέπει να δώσουμε περίπου 25 ευρώ στην κοπέλα και τα υπόλοιπα να μείνουν για τις αγορές που πρέπει να γίνουν. Πήραμε μια απόφαση πέρσι το Μάιο μήνα για αύξηση της κάρτας από 3 σε 5 ευρώ. Υπήρχαν κάποιες αντιδράσεις. Είναι γεγονός ότι η καιρή είναι δύσκολη. Αλλά νομίζουμε ότι μια αύξηση της τάξης των 2 ευρώ για ένα ολόκληρο χρόνο, με τόσα χαράτσια και με τόσους φόρους πληρώνουμε και πληρώνετε όλοι, νομίζω ότι δεν είναι σοβαρό αυτό το ποσό. Είναι και πάρα πολύ. Εντάξει κυρία μου, δεν... Πέρυσι τα πήραν, φέτος που θα πάνε. Δεν πήρε κανείς τίποτα και να μην λέγονται πράγματα χωρίς να υπάρχει απόδειξη για κάποια πράγματα. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση στο ΚΑΠΗ. Μην περιμένετε να πάρουμε εύκολα χρήματα από το ΔΟΚΟΠΑΠ. Στο λουτράκι υπάρχει μια λέσχη φίλων, η οποία έχει μόνο ένα κουτί καφέ και ένα κουτί ζάχαρη. Εδώ πέρα βλέπετε ότι έχουμε μια αξιοπρεπή αίθουσα και μας λέει ότι σας πληρώνουμε, λέει, τη ΔΕΗ, το τηλέφωνο και το ενοίκιο. Αυτά μπορούμε να προσφέρουμε για σας. Εδώ υπάρχει μια αξιοπρεπή αίθουσα, υπάρχει μια κυρία η οποία σας προσφέρει κάποια πράγματα, ενδιαφέρεται για την καθαριότητα, για το σέρβις, για τους χώρους μέσα, για τις τουαλέτες. Τελικά, αν τα πράγματα προχωρήσουν έτσι δύσκολα όπως προχωράνε, στην τελική να έχετε υπόψη σας, δεν το θέλει κανείς, ούτε εμείς το θέλουμε, ούτε εσείς νομίζω. Στην τελική και η κοπέλα δεν θα μπορεί να υπάρχει. Στην τελική δεν θα υπάρχει μόνο ένα κουτί ζάχαρη και καφέ εδώ πέρα και ούτε καθαριότητα ούτε τίποτα. Και κάποια στιγμή το ΚΑΠΗ μοιραία θα κλείσει. Ζητάμε και... την κατανόηση εσείς πες. Εντάξει, λοιπόν, εγώ θέλω να προτείνω, επειδή δεν υπάρχει λόγος ούτε για προκαταλήψεις, ούτε για γκρινιά. Και δεν ήρθαμε εδώ σήμερα να γκρινιάξουμε και δεν έχω τη διάθεση να γκρινιάξω με κανέναν. Πρότεινα και στο ΔΣ και συμφωνήσαμε ότι όποιος έχει ανάγκη ας δώσει 3 ευρώ για την κάρτα. Όποιος έχει την ευγενή καλοσύνη θα μπορεί να δώσει και 5. Για να τελειώνει αυτή η γκρίνια και αυτή η φασαρία που γίνεται με τις κάρτες και για τα 2 ευρώ το χρόνο, που είναι τόσο πολύ μεγάλο το ποσό που
δεν είναι δυσβάσταχτο για τον κόσμο. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Σας ευχαριστώ πολύ. Να πούμε 2-3 πράγματα, να ενημερωθείτε, τουλάχιστον να είσαστε ενημερωμένοι το τι συμβαίνει. Ακούστε, και θα μιλήσω για μένα προσωπικά. Καταρχάς θέλω να ζητήσω συγγνώμη από οποιονδήποτε άθελά μου στεναχώρησα, έθιξα ή τσακώθηκα. Να σας δηλώσω εκ των προτέρων ότι δεν είχα καμία τέτοια πρόθεση. Όταν ξεκινήσαμε λοιπόν αυτή την παρουσία μας στο Διοικητικό Συμβούλιο, είχαμε ένα σκοπό. Να συνεχίσουμε να προσφέρουμε αυτά που πρέπει να προσφερόντουσαν τόσα χρόνια στο ΚΑΠΗ. Αυτός ήταν ο αρχικός μας στόχος. Και θέλω να σας πω ότι και εγώ και οι άλλοι και οι υπόλοιποι στο Συμβούλιο συμμετείχαμε με τη σκέψη ότι θα έχουμε κάποια βοήθεια από το νομικό πρόσωπο, τέλος πάντων, στο οποίο ανήκει το ΚΑΠΗ. Σκεφτόμασταν λοιπόν ότι θα πρέπει να είμαστε σε συνεχή επαφή με την προϊστάμενη αρχή, με το ΔΟΚΟΠΑΠ, ας πούμε, το νομικό πρόσωπο στο οποίο ανήκει το ΚΑΠΗ, και βεβαίως σε κάθε τακτά χρονικά διαστήματα να έχουμε την δυνατότητα να λέμε τα προβλήματά μας και σε κάποιο βαθμό αυτά να λύνονται. Αυτό προσπαθήσαμε να κάνουμε για τουλάχιστον 2 χρόνια, όσο είμαστε εδώ. Πρέπει να σας πω ότι αυτό δεν κατέστη δυνατόν. Και δεν κατέστη δυνατόν για συγκεκριμένους λόγους. Πρώτα-πρώτα, το ΚΑΠΗ των Αγίων Θεοδόρων δεν υπάρχει στο ΔΟΚΟΠΑΠ. Τι εννοούμε δεν υπάρχει? Όταν η προϊστάμενη αρχή, το ΔΟΚΟΠΑΠ, ανέλαβε, αφομοίωσε το ΚΑΠΗ, το πήρε στις τάξεις του μεν, απ' την άλλη όμως, στο καταστατικό τους χάρτη, δηλαδή στο ΦΕΚ που ορίζει τις αρμοδιότητες και τις υποχρεώσεις του ΚΑΠΗ, του ΔΟΚΟΠΑΠ, δεν υπήρξε η υποχρέωση του ΔΟΚΟΠΑΠ να υπάρχει ΚΑΠΗ στους Αγίους Θεοδόρους. Σας λέω λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή αυτό ήταν και το βασικό μας πρόβλημα. Δεν υπάρχει το ΚΑΠΗ μας σαν στο οργανόγραμμα του ΔΟΚΟΠΑΠ. Μάλιστα θα σας πω και το εξής. Σήμερα το βράδυ στις 6 ώρα γίνεται στο Δημοτικό Συμβούλιο Λουτρακίου ψηφίζεται το επιχειρησιακό πρόγραμμα του ΔΟΚΟΠΑΠ, της προϊστάμενης αρχής μας, επαναλαμβάνω. Σε αυτό το επιχειρησιακό πρόγραμμα του ΔΟΚΟΠΑΠ και πάλι δεν υπάρχει το ΚΑΠΗ. Το ΔΟΚΟΠΑΠ είναι η προϊστάμενη αρχή του ΚΑΠΗ μας. Έτσι είναι το νομικό πρόσωπο του Δήμου, στο οποίο κανονικά θα έπρεπε να υπάρχει το ΚΑΠΗ. Επαναλαμβάνω, δεν υπάρχει το ΚΑΠΗ. Ο προϊστάμενος λοιπόν του ΔΟΚΟΠΑΠ είναι ο κύριος Λούκας, ο οποίος παρά τις κατ' επανάληψη παρακλήσεις μας να συμπεριληφθεί το ΚΑΠΗ στο οργανόγραμμα και φυσικά αυτονόητα στο επιχειρησιακό πρόγραμμα, αυτό δεν έχει καταστεί δυνατόν. Προσέξτε τώρα τι συνέβη εξαιτίας αυτή της κατάστασης. Κάθε φορά που θέλαμε να κάνουμε κάτι, παίρναμε τις διαβεβαιώσεις ότι θα υπάρξει κάποια βοήθεια από το ΔΟΚΟΠΑΠ. Στην πραγματικότητα βοήθεια δεν υπήρξε ποτέ. Το δεύτερο επακόλουθο της μη ύπαρξης του ΚΑΠΗ σαν το δεύτερο θέμα, το δεύτερο πρόβλημα ήταν ότι δεν μπορούσαμε να σας προσφέρουμε καμία εκδήλωση, δηλαδή καμία εκδρομή, καμία εκδήλωση, έστω ελάχιστη, παρά μόνο θα έπρεπε αυτή να είναι ανταποδοτική. Δηλαδή, ό,τι λεφτά παίρναμε από εσάς και όσα μπορούσατε να δώσετε, γιατί οι δυσκολίες είναι τεράστιες, αυτά τα χρήματα να έπρεπε να τα ξαναεπιστρέφουμε και να τα ξανακάνουμε κάτι. Και καταλαβαίνετε ότι το πρόβλημα ήταν τεράστιο. Προσφύγαμε αρκετές φορές, προσπαθήσαμε να αλλάξουμε την κατάσταση. Δυστυχώς, για κάποιους λόγους δεν κατέστη αυτό δυνατόν. Και το αποκορύφωμα όλης αυτής της ιστορίας ήταν, όπως σας προείπα, το επιχειρησιακό πρόγραμμα που και πάλι δεν υπάρχει το ΚΑΠΗ των Αγίων Θεοδόρων πουθενά. Ακούστε,
υπήρξαν προβλήματα τα οποία για αρκετό χρονικό διάστημα απασχόλησαν πάρα πολύ την Επιτροπή, το Διοικητικό Συμβούλιο. Πρέπει να σας πω ότι και το Διοικητικό Συμβούλιο ορισμένες φορές πήρε αποφάσεις χωρίς να έχει εξηγήσει σε εσάς γιατί τις παίρνει. Και για παράδειγμα, βεβαίως σας φάνηκε λίγο αντιφατικό, για να μην πω βάρβαρο, το γεγονός ότι αναγκαστήκαμε να αυξήσουμε την πρώτη φορά το κόστος κάποιων προϊόντων. Αλλά βέβαια πρέπει να σας πω ότι παρά το γεγονός ότι αυξήσαμε το κόστος κάποιων προϊόντων, η αγοραστική δυνατότητα που είχατε εσείς ολοένα και μειωνόταν. Και συνεπώς παρά το γεγονός ότι αυξήσαμε κάποια είδη, τελικά δεν αποκομίσαμε το καπί. Πληρωνόμαστε! Σας παρακαλώ! Σας παρακαλώ λιγάκι! Ντροπή! Παίρνει κανείς λεφτά από εμάς! Υπηρέτες σας είμαστε! Αργύρι, σώπα. Σας ευχόμαστε και να μην μας βγάλετε μέσα αυτού! Υπηρέτες δικοί σας είμαστε! Παίρνετε κανένα φράγκο! Πείτε ότι παίρνουμε λεφτά τώρα! Όποιος είναι μάτια σας το πει! Ότι παίρνουν μια δραχμή! Να το πάω σε τσακέλα αμέσως! Κάτσε κάτω. Άντε! Γλώσσα! Αργύρι. Σας παρακαλώ, όποιος νομίζει ότι παίρνουν μια δραχμή να το πει τώρα, το παίρνει η κάμερα, να το πει. Θα μας πούν ότι παίρνουμε και λεφτά κιόλας. Εδώ βάζουμε. Εγώ προτείνω να σταματήσετε, παιδιά. Δεν υπάρχει. Κάτι γίνεται. Θα βρεθεί κάποια λύση, ρε παιδί. Τι να σας πω, λυπάμαι. Ακούστε, Λυπάμαι. Αργύρι. αναγκαστήκαμε μεταξύ των άλλων Γιώργο, αυτό πρέπει να Συνέχισε. μετά να μιλήσω. αναγκαστήκαμε να βάλουμε το Μάιο του 2012 να συζητήσουμε την αύξηση της ετήσιας κάρτας από 3 σε 5 ευρώ. Το είπαμε αυτό, ναι. Και πρέπει να σας πω ότι αυτή η απόφαση τότε, όταν πάρθηκε, ήταν ομόφωνη. Όλοι ψήφισαν. Εκ των υστέρων είναι προφανές ότι υπάρχει μια λαϊκή δυσαρέσκεια. Ο κόσμος δεν δέχεται, και δικαίως, και εγώ στη θέση του να ήμουν το ίδιο θα έλεγα, δεν δέχεται αυτό το ποσό. Ακούστε, εγώ θέλω να προτείνω σήμερα στη συνέλευσή μας κάτι που είπα και προχθές στο Διοικητικό Συμβούλιο. Εγώ προτείνω η κάρτα να γίνει 1 ευρώ. 1 ευρώ. 1 ευρώ. 1 ευρώ. Για να μπορέσει ο κόσμος να αντέξει αυτό το 1 ευρώ. Αλλά θα ήθελα όμως και κάτι άλλο από εσάς. Θα ήθελα τη συμπαράστασή σας στο ΔΟΚΟΠΑΠ, να υποχρεωθεί το ΔΟΚΟΠΑΠ να πληρώνει τη διαφορά του 1 με το 4, με το 5 δηλαδή, τα 4 ευρώ, έτσι ώστε να μην αναγκαστούμε και εμείς και εσείς να υφιστάμεθα αυτή την κατάσταση στο καπί. Γιατί πρέπει να σας πω ότι το 1 ευρώ το λέω για συγκεκριμένους λόγους, γιατί έχει κάποιο κόστος η κάρτα και πρέπει να το παραδεχτούμε αυτό, αλλά από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα θα πρέπει κάποια στιγμή το ΔΟΚΟΠΑΠ να κάνει αυτό που πρέπει. Να κάνει αυτό για το οποίο έχει συσταθεί. Να πληρώσει δηλαδή κάποια χρήματα, τη διαφορά αν θέλετε, στο καπί των Αγίων Θεοδόρων. Ακούστε, δεν είναι μόνο αυτό, είναι και άλλα που πρέπει να πληρώσει. Εγώ σας λέω για το ελάχιστο. Σας λέω για το ελάχιστο. Για το ελάχιστο. Όταν εμείς λοιπόν θα πάμε στο ΔΟΚΟΠΑΠ, θα σας ήθελα μαζί μου. Και κάτι άλλο. Και κάτι άλλο. Εγώ σας δηλώνω από αυτό το βήμα. Κύριε Πρόεδρε, σας υποβάλλω την παραίτησή μου. Σας υποβάλλω την παραίτησή μου σήμερα. Σας υποβάλλω την παραίτησή μου για λόγους αξιοπρέπειας αλλά και ευθυξίας. Δεν είναι δυνατόν αυτοί οι άνθρωποι να τους αναγκάζουμε χωρίς να θέλουμε, χωρίς να φταίμε, υποχρεωμένοι από την αδυναμία, αναποτελεσματικότητα και πολιτική σκοπιμότητα άλλων. Δεν είναι δυνατόν να καλύπτουμε τα λάθη άλλων, ειδικότερα της προϊστάμενης αρχής, δηλαδή του ΔΟΚΟΠΑΠ και συγκεκριμένα του Προέδρου, του Διοικητικού Συμβουλίου, και λυπάμαι που το λέω κύριε Πρόεδρε, αλλά και εσάς. Δεν είναι δυνατόν εμείς να υφιστάμεθα αυτό το πράγμα και ιδιαίτερα αυτός ο κόσμος. Γι' αυτό λοιπόν εγώ θα σας δώσω μια διορία μιας εβδομάδος
να ανταποκριθεί το ΔΟΚΟΠΑΠ και να καταβάλει τα χρήματα τα οποία δεν θα καταβάλουν αυτοί οι άνθρωποι, γιατί δεν είναι δίκαιο να το καταβάλουν, και αν αυτό δεν επιτευχθεί, εγώ έχω παραιτηθεί από το ΚΑΠΗ. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο Παπαγεωργίου εδώ είπε μια άποψη. Λυπάμαι που το λέω, εγώ δεν τη συμμερίζομαι την άποψη αυτή, γιατί δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Και μετά από μια εβδομάδα έδωσε κάποια θεωρία, είπε κάτι, ναι να πάμε στο ΔΟΚΟΠΑΠ, ναι, ό,τι θέλει ο κύριος Παπαγεωργίου. Και πολύ καλά κάνει και εγώ το συμμερίζομαι. Αλλά λυπάμαι που σας το λέω, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Εκτός από τα ξύματα και από παραμύθια που έχουμε χορτάσει να πούμε από τους υπεύθυνους, λυπάμαι και εγώ που ανήκω μέσα σε αυτόν τον συνδυασμό, διότι και εμένα τον ίδιο κοροϊδεύουνε και εμείς ακούμε τα παράπονα όλου του κόσμου. Και να σας εξηγήσω, ψήφισε η Οικονομική Επιτροπή προχθές για αύξηση τελών 5% στους Αγίους Θοδόρους. Να σας πω και κάτι άλλο που δεν το ξέρετε. 5% αύξηση τελών στους Αγίους Θοδόρους. Και θα έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και εγώ τους είπα μια κουβέντα. Με 1200 λάμπες, χωρίς ίδρυυση καλή, χωρίς τα σκουπίδια να καθαρίσουμε όπως πρέπει και χωρίς φωτισμό, αντί να κάνουμε μείωση, αποφασίσανε αύξηση κύριοι. Αυτά πρέπει να βλέπουμε. Και όχι τα 2 ευρώ το χρόνο για το ΚΑΠΗ, να επιβιώσει αυτό το ΚΑΠΗ. Τελικά θα τα πληρώσετε κυρία, άμα βγει απόφαση θα σας έρθει το πιλετάκι σπίτι. Με τη ΔΕΗ. Όπως μου έρχεται και εμένα και όπως έρχεται σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, όσον αφορά για τις κάρτες, δεν ξέρουμε τι ενέργειες θα γίνει, τι ενέργειες θα κάνει ο κ. Παπαγεωργίου, με το καλό, η βγή. Θέλω να σας πω ότι η κάρτα είναι, θέλουμε να γίνει 5 ευρώ, όποιος μπορεί 5, όποιος δεν μπορεί 3 ευρώ. Μέχρι εκεί. Όποιος μπορεί. Όποιος μπορεί. Όλοι απολαμβάνουν τα ίδια. Οι 5 ή 3 όλοι. Με συγχωρείτε. Λάθος. Δεν θα την πάρουμε το καθένα. Όχι. Αυτό που θα πει εγώ εδώ θα πει και ένας άλλος να δώσει 3. Όχι. Δεν το δέχομαι. Ή όλοι 5 ή όλοι 3. Ή όλοι 1. Εδώ πρέπει τα ίδια απολαμβάνει. Μάλιστα μόνο στους Αγίους Θοδόρους κυρία μου. Γιατί στο ΚΑΠΗ του ολόκληρο λουτράκι, λυπάμαι που το λέω, δεν έχει ΚΑΠΗ. Έχει μια λέσχη φίλων οι οποίοι έχουν ένα ξερό κουτί με καφέ και ζάχαρη και πάει ο καθένας και φτιάξει το καφεδάκι του. Εκεί θα κατατήσουμε, 2 τραπέζια η κυρία. Εκεί θα κατατήσουμε κι εμείς. Δεν γίνεται ένα σιγάρο 5. Αν δώσουν 5, τα 2 ευρώ να κατακολουθούν για μια εκδρομή. Αν και ποιος θα πάει με τα εκδρομή, αυτοί που δώσανε τα 5 κυρία μου. Τι θα κάνουμε τώρα, βγάλα πέρα με τον κόσμο. Ή όλοι 5 ή κανένας έχουν δίκιο. Ή όλοι 5 ή 4 ευρώ. αυτό αρκεί. Πάρτε ένα κλήρο. Όχι, όταν μπαίνει από μέσα κάποιος δεν μπορεί να έχει δώσει Το κέντρο των Αγίων Θοδόρων έχει κλείσει, ουσιαστικά. Τώρα πότε θα ανοίξει και αν θα δέχεται χρήματα θα δούμε. Εφόσον δεν υπάρχουν χρήματα, εγώ δεν είμαι σίγουρη αν θα ανοίξει. Πάμε για κλείσιμο και για το ΚΑΠΗ. Το ΚΑΠΗ, πέρα από ότι προσφέρει κοινωνικό έργο, είναι και σύμβολο πλέον. Είναι το μόνο πράγμα που έχει μείνει στους Αγίους Θοδόρους. Αυτό πρέπει να το στηρίξουμε όλοι μας. Δυστυχώς η συνένωση ευνοεί την έδρα, κυρία μου. Δυστυχώς. Και δεν φταίει μόνο ο ένας συνδυασμός, φταίνε όλοι. Και όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι των Αγίων Θοδόρων που δεν διεκδικούν τίποτα για τους Αγίους Θοδόρους. Ανεξαρτήτως συνδυασμού. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ή κρατάμε ζωντανό το ΚΑΠΗ ή το κρατάμε μισοπεθαμένο. Γιατί αυτοί μας το κρατάνε μισοπεθαμένο. Πληρώνουμε όλα τα πάγια και τίποτα άλλο. Να πω κάτι, που θες να πω κάτι. Να σας ενημερώσω και για κάτι ακόμα. Πήγαμε κάποια στιγμή να πάρουμε κάποια... Ακούστε. Πήγαμε κάποια στιγμή, ζητήσαμε να πάρουμε κάποια χρήματα από τη Μοτορόι. Ακούστε, γιατί έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον να καταλάβετε την κατάσταση που επικρατεί. Πήγαμε να πάρουμε κάποια χρήματα από τη Μοτορόι. Και η επίσημη απάντηση ήταν, ακούστε, ότι δεν μπορούμε να σας δώσουμε χρήματα. Θα τα δώσουμε στην προϊσταμένη αρχή, δηλαδή στο ΔΟΚΟΠΑΠ. Σε εσάς
δεν μπορούμε να τα δώσουμε, γιατί δεν έχετε ούτε καν αφημί. Και γιατί, προσέξτε, παλιά υπήρχαν, έτσι. Και ακούστε ακόμα περισσότερο. Διότι έχει αφομοιωθεί. Αφομοιώθηκε το ΚΑΠΗ, επαναλαμβάνω, το ΚΑΠΗ σαν νομικό πρόσωπο αφομοιώθηκε στο ΔΟΚΟΠΑ. Προσέξτε. Και πήγαμε να ζητήσουμε χρήματα λοιπόν και μας είπαν το εξής δεύτερο εξωφρενικό. Γι' αυτό σας λέω ότι θα πρέπει να είμαστε μαζί, ενωμένοι, να πετύχουμε κάποια πράγματα, αν καταφέρουμε. Το δεύτερο που μας είπαν ήταν ότι θα πρέπει, λέει, αν μπουν τα χρήματα στο ΔΟΚΟΠΑ, δεν θα τα πάρετε πίσω. Προσέξτε, η Μοτορόιλ θα τα δώσει για το ΚΑΠΗ των Αγίων Θεοδόρων και η επίσημη αρχή που λέγεται ΔΟΚΟΠΑ μας λέει ότι δεν θα τα πάρετε. Γιατί δεν θα τα πάρετε? Δεν θα τα πάρετε διότι ό,τι μπαίνει στο κοινό ταμείο του ΔΟΚΟΠΑ, ακούστε ένα λεπτό. Μα ακούστε ρε παιδιά. Μόλις τελειώσει. Στέφανε, κάτσε να μιλήσει και μετά. Γιατί δεν κάνετε να τελειώσει? Στο ΚΑΠΗ γιατί δεν δίνει? Μα δεν ακούτε τι σας λέω? Ελληνικά δεν μιλάω, ξένη γλώσσα μιλάω. Για όνομα του Θεού. Ακούστε τι σας λέω. Το ΔΟΚΟΠΑ παίρνει εκείνο τα χρήματα. Είναι απλό. Και δεν πρόκειται να τα πάρουμε εμείς. Λέτε να μπορούσαμε και να μην το κάναμε. Θα καλύψει μισθοδοσίας και άλλες ανάγκες του ΔΟΚΟΠΑ. Λέτε να μπορούσαμε και να μην το είχαμε κάνει. Λέτε να βαριόμαστε να γράψουμε ένα κείμενο και να παρακαλάμε να μας δώσουν 5 δραχμές. Τι λέτε? Λέτε ότι θα προτιμούσαμε να γίνεται όλη αυτή η αναταραχή μέσα στο ΚΑΠΗ και να μην κάνουμε το εύκολο και το αυτονόητο, να πάμε να ζητήσουμε 1.000 ευρώ για να τελειώσει η ιστορία? Σας επαναλαμβάνω, δεν μπορεί να γίνει. Απλά. Και δεν θέλω. Και αυτό είναι δείγμα γραφής του τι συμβαίνει με το ΚΑΠΗ των Αγίων Θεοδόρων. Και κάτι άλλο. Και θα κλείσω, γιατί δεν έχει και νόημα. Εάν νομίζετε ότι μπορούμε με κάποιο τρόπο άλλον, θα ήθελα να σας παρακαλέσω να μας το πείτε. Εγώ άλλον τρόπο να μπορέσουμε να προσφέρουμε εκδρομές, ταξίδια, εκδηλώσεις κτλ. Εγώ άλλον τρόπο δεν ξέρω. Και δεν νομίζω ότι υπάρχει. Αν όμως παρόλα τα αυτά... Ακούστε, κανονικά... Αυτό είναι πολύ σοβαρό ερώτημα που θέσατε. Προσέξτε, κανονικά θα έπρεπε το ΔΟΚΟΠΑ να κάνει αυτό για το οποίο έχει συσταθεί. Το ΔΟΚΟΠΑ προσφέρει κοινωνικό έργο, γι' αυτό ιδρύθηκε. Είναι ένα νομικό πρόσωπο του Δήμου Λουτρακίου, Περαχώρας και Αγίων Θεοδόρων, το οποίο στο συστατικό του χάρτη, στο καταστατικό του, οφείλει να προσφέρει κοινωνικό έργο. Όταν δεν προσφέρει κοινωνικό έργο σε μια ομάδα όπως είναι οι Άγιοι Θεόδωροι, σε μια ομάδα κατοίκων εννοώ, τότε αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει πρόβλημα. Και υπάρχει πρόβλημα πάρα πολύ σοβαρό. Προσωπικά δεν ξέρω άλλο τρόπο να έρθουν έσοδα εδώ πέρα. Αν εσείς ξέρετε ή οποιοδήποτε από εσάς έχει κάποια ιδέα που θα μπορούσε να βοηθήσει, δεν νομίζω ότι υπάρχει μέλος, άτομο στο Διοικητικό Συμβούλιο. Στο καφενείο θα πάνε να το πιάσουν το καφέ 1,5 ευρώ, θα το πιάσουν 50 λεπτά. Σας καταλαβαίνω και έχετε δίκιο. Επαναλαμβάνω, συμφωνώ μαζί σας. Όποιος νομίζει ότι μπορεί και υπάρχει τρόπος, σας παρακαλούμε πάρα πολύ, ελάτε να μας βοηθήσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Πάτ. Έλα Μαρίνα εδώ. Παίρνα μπροστά για το καλώδιο. Να σας πω και εγώ δύο λόγια. Ακούσαμε λίγο. Θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο πρώτα και θα ήθελα να κάνω μια πρόταση. Το σχόλιο είναι το εξής. Το έχω συζητήσει και με κάποιους από εδώ επανειλημμένος. Έφυγα σε ένα δημοτικό συμβούλιο στο Λουτράκι και για αντικείμενο, σαν το θέμα μετά από μια μικρή κατάληψη που είχαν τις νέες συμφιλίες, τα άτομα της νέας συμφιλίας με την άλλη κρίση και απαιτήσαν να το βάλουν σαν πρώτο θέμα στο δημοτικό συμβούλιο. Αυτό το σχόλιο που θέλω να κάνω το εξής, ότι όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι του Λουτρακίου και της υποκρίτευσης και της αντιπολίτευσης απαιτήσανε ομόφωνα να βρεθεί μια λύση για αυτή τη λέσχη φιλίας. Το αποτέλεσμα ήταν το εξής, ότι δεν ξέρω τι έγινε, αλλά συμφώνησε λοιπόν το Δημοτικό Συμβούλιο να βρεθεί από κάπου
τα λεφτά αυτά που θα πρέπει να κόψουν να τα δώσουν εκεί, έστω για αυτό το καφέ που είπαν ότι έχει είναι συμβιλίας. Δηλαδή ενδιαφερθήκαν οι δημοτικοί σύμβολοι του Λουδακίου για να λύσουν αυτό το πρόβλημα. Δυστυχώς οι δικοί μας, μιλάω για όλους τους δημοτικούς συμβούλους, σε όλους τους δημοτικούς συμβούλους, δεν ασχολήθηκε ποτέ κανένας με το καφέ των Αγίων Θεοδόρων. Ούτε απέτησε κανένας, ούτε είπε τη γνώμη του για το συγκεκριμένο θέμα. Έτσι. Αυτό είναι σαν σχόλιο. Το δεύτερο που ήθελα να κάνω μια πρόταση. Σας το έχω πει και άλλη φορά, να κάνουμε μια επιτροπή ή να πάμε όλοι μαζί. Να πάμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Να πετύσουμε και εμείς, γιατί πραγματικά ο Γιώργος Παπαγεωργίου έχει δίκιο και ο Αυγαίος Γρηγοριός, δεν πρόκειται να πάρουμε τίποτα. Από την ΟΚΟΠΑΠ δεν πρόκειται να πάρουμε τίποτα. Να πάμε λοιπόν όλοι μαζί, ίσως σε ένα συμφώνιο του ΟΚΟΠΑΠ ή σε ένα Δημοτικό Συμβούλιο, να απαιτήσουν να μας δώσουν κατά διαστήματα ένα ποσό, έστω και 200 ευρώ, για ενίσχυση του ταμείου, και αυτό θα, όπου χρειαστεί να το βάλουμε για να καλύψουμε τις ανάγκες των προμηθειών, ή να πάμε μια εκδρομή. Θα μειώσουμε και εμείς ταυτόχρονα, ό,τι παίρνουμε θα μειώνουμε τα... Απλώς πρέπει να πάμε να το διεκδικήσουμε. Δεν θα μας δώσει κανείς τίποτα με το να καθόμαστε εδώ. Εμείς ερχόμαστε σε μια αντιπαράθεση μεταξύ μας, και αυτό είναι το χειρότερο. Βλέπω ότι έχουμε χωριστεί στα δύο, μας βάζουν δηλαδή και μαρώνουμε μεταξύ μας, χωρίς να φταίμε εμείς. Λοιπόν, επειδή το θέμα είναι ξεκάθαρο από την ΟΚΟΠΑΠ δεν θα πάρουμε τίποτα, και η αλήθεια είναι ότι η Μοτορή μπορεί να δώσει λεφτά για το καφί, αλλά δεν μπορεί να δώσει το καφί. Δεν υπάρχει διαδικασία να γίνει στο καφί αυτά τα λεφτά. Τα δίνει όπου είχε ανάγκη η ΟΚΟΠΑΠ, δυστυχώς. Αυτό υποστηρίζουν αυτοί βέβαια. Συγγνώμη που παίρνω το λόγο. Ναι. Όχι, γιατί συγγνώμη. Γιατί η ΔΕΚΟΠΑΠ τι είναι, για ποιο λόγο έχει συσταθεί. Η ΔΕΚΟΠΑΠ υπέρμηνα, δηλαδή έχει συσταθεί σαν πολιτικό πρόσωπο του Καλλικρατικό Δήμο. Απλώς έχει εξωτημένη για το καφί, υποτίθεται, το οποίο ναι, κακώς λοιπόν, εδώ υπήρχε. Απλώς αυτός που έκανε το καταστατικό. Το καταστατικό της ΟΚΟΠΑΠ δεν προέβλεψε. Λόγω άγνοιας ήταν, δεν το ξέρουμε. Και τα λεφτά που θα πάρει από τη Μοτορόι, πού θα τα χρησιμοποιήσει. Όπου θέλει, όπου θέλει. Κάτσε, τότε δεν είναι για το... Αυτό λέμε. Έχεις δίκιο, αυτό λέμε. Έχεις απόλυτο δίκιο. Εγώ ήθελα να κάνω την πρόταση. Γιατί η πρόταση είναι να πάμε όλοι μαζί να συγκρίσουμε κάποια λεφτά από το Δήμο. Να τα κόψει από άλλο να τα δώσει εμάς. Και τα οποία θα μειώσουν αυτόματα. Όχι, να το γράψεις. Να το πεις, θα μειωθούν οι τιμές αυτόματα. Να το πάμε αυτό, λύσεις ανάγκες των προμηθειών ή να πάμε για προμηθειών. Κύριε Μαρίνο, μου επιτρέπετε. Ξέρετε γιατί γίνεται αυτό το λάθος. Εδώ. Να σας πω, γιατί μας κακομιλάνε και μας κακομεταχειρίζει το διοικητικό. Εάν ήταν κοντά μας, δεν θα γινόντουσαν αυτά τα χάλια. Και θα προσφέραμε και κύριοι θα ήσασταν κι εσείς. Αλλά ο ένας θα μας τη δείξει. Ο άλλος στα διδακτικά. Ο άλλος δεν είναι πράγματα αυτά. Έτσι. 11 άτομα και κάθονται στις καρέκλες. Τρέξτε, δουλέψτε και εμείς από κοντά σας. Αλλά όχι να μας βρίσκουν. Κάτσε, δεν είμαστε. Και εμείς έχουμε αξιοπρέπεια, έχουμε οικογένεια, έχουμε παιδιά, όπως και οι κύριοι που μας βρίσκουν. Κατάλαβες. Δηλαδή εμένα με έριξε ο κύριος στο διδακτικό όλο το διοικητικό. Τον κύριο τι έπρεπε να τον κάνει. Έτσι. Και πέρα ό,τι τρέξεις με τη βάση. Όσο αντέξουμε. Όσο αντέξεις και το καπί. Ωραία το πες. Να είστε καλά. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Εξήγηση δεν υπάρχει άλλη. Όταν βρήκες μέσα, βρήκες 50. Πάλι 50 θα βρεις. Ούτε ώρα και να έρθει. Είμαστε μαζί. Ποτέ δεν ήσουν μόνος εδώ μέσα. Είμαστε πάντα 50. Λοιπόν, θα παλέψουμε 50. Όσοι είναι. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Αγιο Θοδωρήτης, ο εδώ πέρα.